Ωραία. Πάρ' την αυτή. Για φέρ' τις Τι άλλες. γίνεται τώρα? Τι γίνεται τώρα, δεν τα είπαμε ρε Προκόπη, 10 φορές θα τα πούμε. Μόλις περνάει η γυναίκα μου θα την αφήσει να πέσει μπροστά στα πόδια του. Πώς? Πώς? Τι πώς? Φέρε εδώ τη φωτογραφία. Ωραία παιδάκι μου, δεν στα είπα. Μόλις περνάει η γυναίκα μου θα αφήσει τη φωτογραφία τάχα μου, κατάλαβες, να πέσει στα πόδια της έτσι. Θα δεις. Η γυναίκα μου είναι περίεργη. Θα πάρει τη φωτογραφία, θα διαβάσει την αφιέρωση. Μόλις δεις εσύ και διαβάζει την αφιέρωση, ξαφνικά θα κάνεις ένα χα. Θα κάνεις ή θα κάνεις ένα χω. Θα κάνεις, καταλαβαίνεις, ή θα κάνεις ένα ωαχ Θεέ μου. Θα κάνεις. Ή θα κάνεις ωαχ Παναγία μου. Θα κάνεις ωαχ. Θα ταραχτεί η γυναίκα μου. Θα ταραχτεί, είναι αφελής, θα κάνει, θα πέσει στην παγίδα. Θα πέσει στην παγίδα, θα το πει στην κόρη μου, θα γίνει ο μήλος. Θα γίνει ο μήλος, καταλαβαίνεις, αλλά άστα. Είναι δική μου, ξέρω εγώ. Το τέλειο. Άκουσε φων. Μη μου κόβεις το ξενό. Α, δεν είσαι μόνος. Μη φεύγεις, τελειώσαμε. Κάτι εμπορικές υποθέσεις, σε ένα λεπτό. Έλα, ευκαιρία είναι. Δώστε το. Όλο σαν χλαμάρες κάνεις. Καλά σου λέει, μην κάνεις χλαμάρες. Έλα, χάστην. Χάστην. Αντίο σας κυρία Λίκη. Αντίο κύριε Προκόπη. Ξαναχάστην. Χάστην. Αντίο σας κυρία Λίκη. Σας είπα αντίο κύριε Προκόπη. Είπα, αλλά δεν είδα. Προκόπη, κάτι σου πέσε. Δεν μου πες, εγώ τα... Ναι. Α, ναι, ξέχασα. Ένα χα, ένα χου, ένα ω Θεέ μου, ένα ω Παναγία μου.